Γεια σας, συμμέτοχοι του συστήματος MMM στην Ελλάδα. Έχω κάποια νέα από το σύστημα. Υπήρχε ένα διάστημα που είχαμε αβεβαιότητα τι θα γίνει και πώς θα γίνει. Εγώ το τσέκαρα το σύστημα πριν 2 εβδομάδες. Κάνοντας αίτηση για να λάβω μια βοήθεια 500 ευρώ και είμαι σε ευχαρίστηση θέση να σας πω ότι το σύστημα ξαναλειτουργεί στην Ελλάδα, όπως και σε πολλές άλλες χώρες λειτουργεί πάλι. Εδώ ακόμα μπορώ να πω στην Ελλάδα ότι ξεκινήσαμε πολύ νωρίτερα από κάποιες άλλες χώρες που δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα να λειτουργούν. Είναι οι προσπάθειες του επικεφαλής μας, του Γιούρι, να τον ευχαριστήσουμε για αυτό. Επίσης μπορώ να πω ότι έχω ζητήσει 2 φορές βοήθεια από 500 ευρώ, που είναι τώρα το όριο για να λάβουμε βοήθεια, και έχω λάβει μια φορά 500 ευρώ πριν 2 εβδομάδες και άλλη μια φορά 500 ευρώ πριν 1 εβδομάδα. Το σύστημα λειτουργεί όπως και λειτουργούσε. Έχουν αλλάξει μερικοί κανόνες. Έχουμε τώρα καταθέσεις των 20% και των 30% για 3 μήνες. Μπορείτε να δοκιμάσετε και εσείς συμμετέχοντας στο σύστημα και καλώντας καινούριους ανθρώπους. Μπορεί να αλλάξει η ζωή σας προς το καλύτερο, αρκεί να το πιστέψετε και να το κάνετε. Καλύτερες ευχές από μένα, ο Πέτρος. Χαιρετώ.